Καλή σας μέρα και από μένα. Και αγαπητοί σύνεδροι, θέλω να σας ευχαριστήσω που είσαστε σήμερα μαζί μας για ένα τόσο πολύ σπουδαίο θέμα, ένα διεθνές συνέδριο και θεωρώ ότι οι απόψεις σας, οι ομιλίες σας και οι καταθέσεις σας θα συμβάλλουν σημαντικά ακριβώς σε ένα στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας με μοχλό οδέως τον πολιτισμό. Στην Ελλάδα έχουμε το προνόμιο να ζούμε σε μια χώρα όπου σε κάθε σπιθαμί της υπάρχουν τεκμήρια ιστορίας και πολιτισμού. Αυτό ακριβώς το πλεονέκτημα δημιουργεί ταυτόχρονα την σοβαρή υποχρέωση για προστασία και ανάδειξη αυτής της κληρονομίας. Όμως, πέραν του ειδικού χρέους, απέναντι στην πολιτιστική μας κληρονομιά, υπάρχει και η διάσταση θα συζητήσουμε αυτό το δίμηνο. Η πολιτιστική κληρονομιά αποτελεί πλούτο, αλλά και δημιουργεί το πρώτο πλούτο. Η πολιτιστική κληρονομιά, ως δέκτης των κοινών αξιών, που απαρτίζουν την τοπική και κατ' επέκταση την εθνική ταυτότητα και ταυτόχρονα ως θεμελιακός παράγοντας της βιώσιμης ανάπτυξης, μπορεί να συνεισφέρει πολλαπλά. Τα ευεργετήματα από την αξιοποίηση των πολιτιστικών πόρων δεν είναι μόνο οικονομικά, αλλά επεκτείνονται σε τομείς όπως η ενδυνάμωση της ταυτότητας μεταξύ των μελών μιας κοινότητας, παροχή κοινωνικής ένταξης και συνοχής, βελτίωση της ποιότητας του περιβάλλοντος, ανάπτυξη του διαπολιτισμικού διαλόγου, αλλά και άλλων συνεισφορών στο οικονομικό, περιβαλλοντικό και κοινωνικό ιστό των τοπικών κοινοτήτων. Η πολιτιστική κληρονομιά βρίσκεται σήμερα στο επίκεντρο της διαλεκτικής για την βιώσιμη οικονομική ανάπτυξη. Αποτελεί κοινή πεποίθηση ότι διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο στο σύγχρονο κοινωνικό και οικονομικό γίγνεσθε σε τοπικό, περιφερειακό και εθνικό επίπεδο, συνεισφέροντας ουσιαστικά στην αύξηση της απασχόλησης για το σύνολο του ελληνικού πληθυσμού. Την αύξηση των επενδύσεων στην έρευνα και την ανάπτυξη, τη βελτίωση του επίπεδου της εκπαίδευσης και του κοινωνικού πληθυσμού, καθώς και στην ενδυνάμωση των δεσμών με τα άλλα. Θέλω σε αυτό το σημείο να τονίσω ότι η λεγόμενη οικονομία του πολιτισμού και της δημιουργίας, ο σχεδόν άγνωστος στη χώρα μας πολιτιστικός δημιουργικός τομέας, παίζει κομβικό ρόλο στην οικονομική ανάπτυξη και την ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεων. Σύμφωνα με μελέτες, ο πολιτιστικός και δημιουργικός τομέας αντιπροσωπεύουν περίπου το 4,5% του ακαθαρίστου πληθυσμού της ΕΕ. Και επιπλέον σχεδόν το 4% της απασχόλησης. 8,5 εκατομμύρια θέσεις εργασίας, πολύ περισσότερες μάλιστα, για να ληφθεί υπόψη η επίδρασή του σε άλλους τομείς. Άρα αποτελεί πρωτεύον παράγοντα οικονομικής ανάπτυξης. Έχει υποθεί πολλά ότι ο τουρισμός και ο πολιτισμός αποτελούν τους πλέον ζωτικούς παράγοντες της προσπάθειας της χώρας μας για την ανάκαμψη και την ανάπτυξη. Τα διεθνή παραδείγματα είναι πολλά και προσφέρουν την ιδανική οδό για τη δημιουργική και αποτελεσματική αξιοποίηση των χιλιάδων χρόνων πλούσιας κουλτούρας και ιστορίας της χώρας μας. Υπάρχει μια ιαπωνέζικη παροιμία που λέει ότι το όραμα δίχως δράση είναι σκέπτη ομιλοπόληση, ενώ η δράση δίχως όραμα είναι εφιάλτηση. Εμείς, στο Μαγιωτάκι Πίδη, ακολουθώντας πιστά το καταστατικό, που ένας από τους σκοπούς του καταστατικού μας είναι η προαγωγή και η διάδοση του πολιτισμού, φέροντας τους ανθρώπους σε επαφή με την πολιτιστική οικονομία της κολόνης και της ευρύτερης Μεσσηνίας.
έκφραση, ιστορική μνήμη για την οικονομική ανάπτυξη δεν είναι μια άοραστη ενία. Από το 2009 εγγυεί το σλόγγαν του κοινοβήματος και χαρακτηρίζει τους δράσους. Το αναφέρω από το 2009 στην Κολόνη είχαμε κάνει την πρώτη συνάντηση για τις πλήρες των τακτικών δρόμων που είχε υπογραφεί η συνθήκη στη Σαπιέντζα μεταφορά της Κολόνης από τους βράδους του Βενετούς. Είχαμε κάνει ένα συνέδριο με τη συνεργασία της Βουλής των Αντίνων, της πρεσβείας της Γαλλίας, της πρεσβείας της Ιταλίας. Και πούμε καλά, πούμε επίση ένα από του βασικού οργανωτέ του συνεδρίου, ο καθηγητή και ο μέλο του Δημοκρατικού Συνεδρίου. Έχουμε καλή επιτυχία σε αυτό το συνέδριο και τα αποτελέσματα να αποτελέσουν σημαντικό παράγοντα για την ανάπτυξη τη ελληνική οικονομία. Και πάλι σα ευχαριστώ πολύ.